Αν μπορούσες να μάθεις τέλεια μια δεξιότητα αμέσως, ποια θα ήταν? Το manipulation, φίλε. Έλα. Τι σε κάνει να απομακρύνεσαι από τους ανθρώπους? Όταν νιώσω ότι κάποιος προσπαθεί να με εκμεταλλευτεί. Έχεις συγκεκριμένο παράδειγμα? Συγκεκριμένο παράδειγμα. Βάλε μια καλή πέτρα. Θα σου βάλω. Μην με κοιτάς έτσι. Φλόγα ήταν, φίλε. Εγώ βλέπω ότι συντηρούν τα παιδιά τους για πολλά χρόνια. Καμία σχέση με την Αγγλία. Απογαλακτίζονται πολύ αργά τα παιδιά. Οι γονείς όμως θα είναι πιο πολύ σε αυτό. Τι είπε? Πιστεύεις. Ρώτα μένα, ρε, τι είπε. Τι είπε ο βλάκας. Εδώ είμαι, ρε. Υπάρχει τραγούδι που δεν αντέχεις να τραγουδήσεις πια? Πάρα πολλά. Τι εννοείς? Εννοώ αυτό που είπα. Sorry, Τζόρντι μου. Ήταν λάθος. Τι είναι αυτό? Έχω δεμένα τα χέρια, ρε. Τι είναι βότκα. Είναι ούζο. Και χτες έπινα ούζο.